Τάπα ένας. Τάπα δύο. Α, καλά. Εγώ. Τάπα ένας. Νίκιας. Είναι άλλοι δύο. Ουι. Δεν τον νίκιας. Σου πήγαινε πάλι. Πάω. Τούμπα. Αχαχα. Ω, τι τούμπα έφαγες. Τι τούμπα έφαγες. Τάπα ένας. Πάρ' τα αρχίδια μου. Πρόσχε. Τσίμπα! Τάπα δύο. Τάπα ένας. Τάπα κι άλλος. Τι να φάγεις τι τούμπα στον αέρα, άλλο μέσα. Oh!